Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο διαφορετικό αυτή τη φορά. Ναι, άλλο ένα unboxing. Τι έχουμε εδώ? Επιτέλους. Ραν! Τι έχουμε? Ακουστικά. Headset. Barracuda. Razer. Εδώ έχει πολλές λέξεις. Έχει Razer, Barracuda, X, Chroma, Wireless, Multi-Platform Gaming Headset. Εσύ εδώ γράφει πολλά να πούμε. Δεν γίνεται πάει. Λοιπόν, Razer Smart Switch Dual Wireless. Για να βλέπετε λίγο και τι δείχνω. 285G Ergonomic Design. Έτσι. 3440 Mu Drivers. Θα δείξει τι είναι αυτά. Λοιπόν, για PC, για PlayStation, για Nintendo, για Steam, για Smartphone. Παιδιά, κάνει για όλα. Είναι ασύρματα. Έχουν δικό τους αποσπόμενο μικροφωνάκι, το οποίο τέλειο το βγάζεις, γιατί έχουμε εδώ μικροφωνάκι καλύτερο. Και έχει πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, τσιμπήστε το Black Friday, όποιος προλαβαίνει. Τρομερή τιμή. Απλά τρομερή τιμή. Πάμε να τα ανοίξουμε. Ναι, έχει και άλλο κουτάκι μέσα. Πήγες. Εντάξει. Θες εδώ. Λέμε καλλιτέχνες τύπη. Αυτό είναι οι οδηγίες. Τρομερό. Αχ. Πολύ μ' αρέσουνε. Πρώτη φορά βλέπω τις οδηγίες. Εδώ έχει υπογραφές, πράγματα. Κοίτα. Έλα, εντάξει. Να πω την αλήθεια, είναι τα πρώτα Razer που αγοράζω. Γενικά σαν μάρκα. Δεν έχω ξαναπάρει. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραίο. Το μέσα. Όταν είναι καραμελάκια. Όχι, δεν είναι. Κάπως έχει κρυμμένο κάτι παέ. Να έχει προστασία. Ή θα το σπάσω ή θα το βγάλω. Να τα δει. Α, είναι... Α, νόμιζα ότι ήταν καπάκι, αλλά δεν είναι. Γέζεις όλο αυτό. Από εδώ τι έχει. Τι είσαι εσύ? Α. Κοίτα εδώ. Πώς τα έχει. Λοιπόν, παιδάκια, αυτό Type-C είναι ο δέκτης. Και αυτό είναι USB. Αν δεν έχεις Type-C, το τσιμπάς εδώ μέσα και γίνεται USB κανονικό. Οκ, καλό. Κάτσε εκεί. Τι άλλο έχει? Έχει πολλά τσακουλάκια. Εδώ θα είναι το μικρόφωνο. Ναι. Έχει και το μαξιλαράκι. Είναι και... είναι εύκαμπτο και ωραίο. Μαξιλαράκι του. Τώρα. Θα το δοκιμάσω για να ακούσετε πώς είναι. Γιατί κάποιος μπορεί να ενδιαφέρεται να μιλάει από εκεί, οπότε γιατί όχι, να μην το ξέρει. Άλλο ένα σακουλάκι. Λογικά εδώ θα είναι το καλώδιο φόρτισης, έτσι. Ραν! Nice. Nice. Α, είναι έτοιμο. Α, είναι Type-C σε Type-C, ok. Έχω να πω ότι είναι πολύ προσεγμένα. Δηλαδή το σέβονται, ρε παιδάκι μου, το χρήμα που τους δίνεις. Μπράβο. Όχι. Μπράβο. Τέλος. Πάμε στο καλό. Έχει και
τη Razer. Εντάξει. Λοιπόν, έχει κουμπιά. Αυτά είναι μαξιλαράκια. Είναι ok, είναι ύφασμα. Πολύ μαλακά. Και είναι τρομερό. Δηλαδή, από τα προηγούμενα ακουστικά που είχα, μιάρκα, αλλά κάνανε τη δουλειά τους για αρκετό καιρό. Εδώ μου απομονώνει τη φωνή μου. Δηλαδή ακούω διαφορετικά όταν μιλάω. Wow. Πολύ καλό. Φοβερά είναι. Πώς θα βλέπετε. Λοιπόν, έχει κουμπάκι. Δώσ' το. Α, είναι για το μικρόφωνο. Mute. Α, και είναι κλίτσι. Mute λοιπόν το μικρόφωνο. Οκ, αν χρησιμοποιείς λοιπόν αυτό εδώ. Έχει ροδελίτσα για την ένταση. Α, και είναι... πάει κομμάτι, κρίκ, σταματάει δηλαδή. Καλό. Κουμπάκι on-off. Zoom, μπράβο. Για το Type-C. Ναι. Το άλλο κουμπάκι είναι... πρέπει να είναι της εναλλαγής γεύξης. Ναι. Και το άλλο είναι για το μικρόφωνο. Στην άλλη μεριά δεν έχει κάτι. Δεν έχει τίποτα. Ωραία. Οπότε τα τζιτζιμπλίκια όλα αυτά πάνε αριστερά εδώ πίσω. Έτσι. Και έρχεται εδώ το μικροφωνάκι. Για να το βάλουμε. Έτσι είναι. Ωραίο. Καλό. Λοιπόν. Πάμε να το συνδέσουμε. Α, και έχει και... δεν έχει. Α, έχει. Έχει, αλλά καθίζει τέλεια στο κεφάλι μου, έτσι κλειστό, οπότε... Πάμε. Να τα συνδέσουμε, είναι ότι είναι plug and play και επιστρέφω. Ήτανε πάρα πολύ απλό. Σύνδεσα το USB. Κατέβασε μόνο την εφαρμογή κατευθείαν. Πραγματικά ήταν πολύ εύκολα όλα. Και αυτή τη στιγμή με ακούτε από το μικρόφωνο αυτό, που μάλλον μιλάω πολύ δυνατά ή το έχω πολύ κοντά μου. Βλέπω ότι παίζει πολύ δυνατά. Πείτε μου πώς ακούγεται κι εσείς, θα το δω κι εγώ. Οπότε, έτσι ακούγεται το μικρόφωνο. Πάμε να το αφαιρέσουμε, να ξαναβάλουμε το δικό μας. Να συνεχίσουμε να κάνουμε και το τέλος. Ωραία. Λοιπόν, οπότε, συνοψίζοντας, ξαναφορέσα χωρίς το μικροφωνάκι, τώρα μιλάμε από εδώ. Συνοψίζοντας λίγο, να διαβάσουμε και μερικά χαρακτηριστικά τους. Είναι ασύρματη λειτουργία λοιπόν της Razer Hyperspeed Wireless. Έχει χαμηλό, λέει, latency. Δεν ξέρω τι είναι. Γράψτε μου στα σχόλια. Σταθερή σύνδεση χωρίς κοψίματα. Για να δούμε. Ιδανικό για gaming χωρίς καλώδια. Εντάξει, καμία σχέση. Καμία σχέση, παιδιά, ναι. Έχει τα RGB, τα χρωματάκια, τα οποία μπορείς να βάλεις την εφαρμογή και να το φτιάξεις στα δικά σου χρώματα και ό,τι γουστάρεις εσύ. Γιατί αυτό συνδέεται με, ας πούμε, αν έχεις Razer πληκτρολόγιο, αν έχεις Razer ποντίκι, αν έχεις Razer mousepad. Όλα αυτά λοιπόν μπορείς να τα συνδέσεις μεταξύ τους και να έχεις ένα χρωματισμό ίδιο ή να κάνουν εναλλαγές. Gaming εμφάνιση, λέει, εντάξει, ok, δεν είναι τόσο μεγάλο, είναι εντάξει. Δεν κουράζει, λέει, μετά από ώρες. Θα το δούμε αυτό. Ιδανικό για streamers και long gaming sessions. Ναι. Έχει, λέει, λοιπόν, καθαρό ήχο, έχει καλό μπάσο, διαχωρισμό υψηλών, μεσαίων, χαμηλών για καλύτερη ακρίβεια. Θα τα δούμε και αυτά. Θα τα δούμε στην πορεία.
Καθαρή φωνή, μειώνει το θόρυβο από πίσω και βγάζει το μίκρο όταν δεν το χρειάζεσαι. Αυτό ήταν ένας λόγος για τον οποίο το πήρα, γιατί ήθελα να το βγάλω για να έχω το μικρόφωνο, οπότε ήταν δυνατός. Είναι λοιπόν για PlayStation, είναι για υπολογιστή, είναι για Nintendo, είναι για κινητά, είναι για Steam Deck. Οκ, καλό. Plug and play, πραγματικά απλά το βάζεις και σου πετάει κατευθείαν την εφαρμογή, την κάνεις εγκατάσταση και είναι κομπλέ. 30 λέει με 40 ώρες ανάλογα με το RGB. Θα μας φάει ο Στράτος. Θα μου πει τώρα, μεγάλη τι πίσκη πήρες. Φορτίζουν με USB Type-C όπως το είδαμε, δεν δρώνουν εύκολα και έχει καλό θόρυβο παθητικά. Αυτά λοιπόν τα μερικά από τα χαρακτηριστικά τους, τα είδαμε. Τα ξανά. Εντάξει, είναι πολύ όμορφα, είναι πολύ άνετα. Λοιπόν, τι άλλο είχε μέσα, είχε και αυτά. Είχε αυτοκολλητάκια. Ωραία. Δεν τα είχα δει. Ήταν μέσα στο χαρτάκι το μαύρο. Νικλωμένα. Λοιπόν, πώς τα βλέπετε? Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Θα τα δούμε και στη δράση, δηλαδή σε κάνα παιχνιδάκι και αυτά. Τώρα θα γράφουμε με Στράτο και Άριον και θα τις ακούω και θα τους ακούω και τους δύο από τα αυτιά μου, και μια τον ένα από εδώ και μια τον άλλο από εκεί. Λοιπόν, μικροφωνάκι φεύγει, φυλάσσεται στη θέση του. Θα τα δούμε όλα στην πορεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Πείτε μου στα σχόλια, σας αρέσει το headset το καινούριο? Θα το πάρετε κι εσείς? Μην ξεχάσετε, όσοι είστε καινούργοι, κάντε μια εγγραφούλα, like στο βίντεο μας γιατί βοηθάει, καμπανάκι για να σας έχουν όλες τις ειδοποιήσεις και θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο. Γεια χαρά!